Τον Αύγουστο του 1922 ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας κατέρεε. Στη Σμύρνη, στη Φώκια, στο Αϊβαλί, εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι έτρεχαν στις ακτές και πνίγονταν ή σφαγιάζονταν ή χάνονταν μέσα στις φλόγες. Κι όμως, λίγες πόλεις γλίτωσαν ολόκληρες. Πολύ λίγες. Μια από αυτές ήταν η Τρίγλια της Βυθινίας. Και η Τρίγλια σώθηκε επειδή ένας άνθρωπος αποφάσισε να τη σώσει. Ένας άνθρωπος που ήταν ήδη καταδικασμένος σε θάνατο από τους Τούρκους και που παρόλα αυτά ανέβηκε σε ένα πλοίο με χαλασμένο το μισό μηχανοστάσιο και έπλευσε στην πατρίδα του. Η ιστορία του δεν ξεκινά το 1922. Ξεκινά πολύ νωρίτερα, όταν ένα μικρό αγόρι στην Τρίγλια έχασε τον πατέρα του. Ο καπετάν Στρατής πέθανε στη θάλασσα. Προσπαθούσε να συγκρατήσει το ιστιοφόρο του μέσα στην ανεμοθύελλα, καθώς το παρέσαιρνε στην ακτή και δεν τα κατάφερε. Άφησε χήρα τη Γνωσιθέα και 2 ανήλικα παιδιά, χωρίς τίποτα. Ο γιος του θα γινόταν ο άνθρωπος που χρόνια αργότερα θα έσωζε χιλιάδες μέσα από την ίδια τη θάλασσα. Αυτή είναι η ιστορία της Τρίγλιας και του Φίλιππου Καβουνίδη. Ξεκινάμε από την αρχή. Η Τρίγλια ή Τρίγλια με εψιλονιώτα, όπως την έλεγαν οι παλιοί, βρισκόταν στη νότια ακτή της θάλασσας του Μαρμαρά, κοντά στην Προύσα. Αρχαία ελληνική αποικία από τον 5ο αιώνα π.Χ. 25 αιώνες ελληνικής παρουσίας όταν έφτασε το 1922. Δεν ήταν μια τυχαία κομμόπολη. Ήταν ένας από τους ελάχιστους σημαντικούς οικισμούς της περιοχής όπου οι Τούρκοι αποτελούσαν απόλυτη μειονότητα. Μόλις 30 οικογένειες που εργάζονταν σε κτήματα Ελλήνων. Οι υπόλοιποι 7.000 κάτοικοι ήταν Έλληνες Ορθόδοξοι. Τριόροφα σπίτια του 18ου αιώνα, 5 εκκλησίες, φιλαρμονική, σχολεία, τόπος βαθιά θρησκευτικός. Σε αυτή την πόλη γεννήθηκε το 1875 ο Φίλιππος Ευστρατείου Καβουνίδης, γιος του καπετάν Στρατή, που χάθηκε στη θάλασσα και της Γνωσιθέας, το όνομα της οποίας θα έδινε αργότερα σε ένα από τα πλοία του. Ο Φίλιππος από μικρή ηλικία ασχολήθηκε με το εμπόριο και την ναυτιλία. Έγινε σύντομα πλειοκτήτης. Στο στόλο του ανήκαν η Κιχώνα, που μετονόμαζε σε Τρίγλια προς τιμήν της πατρίδας του, και η Γνωσιθέα. Αργότερα απέκτησε τον Ελίσποντο και τη Βυθινία. Είχε μια αδελφή, την Ντέα, που παντρεύτηκε το Χρήστο Σταμπέλο, Γενικό Διευθυντή του Υπουργείου Εργασίας στην Ελλάδα, και έναν μικρότερο αδελφό, το Βασίλειο. Το 1904 παντρεύτηκε την Εκατερίνη Καλαφάτη. Και εδώ κρύβεται μια λεπτομέρεια που δεν είναι απλώς βιογραφική. Είναι το κλειδί για ό,τι ακολουθεί. Η Εκατερίνη ήταν η μικρότερη αδερφή του Χρυσόστομου Καλαφάτη, του μελλοντικού Μητροπολίτη Σμύρνης και εθνομάρτυρα. Ο Καβουνίδης, με άλλα λόγια, ήταν ο κουνιάδος του Αγίου Χρυσοστόμου. Αυτή η σύνδεση, οικογενειακή, θρησκευτική, ανθρώπινη, είναι που εξηγεί γιατί το 1922 δεν δίστασε.
Η ιστορία της σωτηρίας της Τρίλιας δεν ξεκινά το 1922. Ξεκινά 8 χρόνια νωρίτερα. Το 1914 οι Νεότουρκοι, μετά τους Βαλκανικούς πολέμους, στο κατόφλι του Πρώτου Παγκοσμίου, ξεκίνησαν συστηματική εκστρατεία εκαθάρισης των ελληνικών παράκτιων πληθυσμών. Νέοι Έλληνες ηλικίας 18 ως 55 ετών στρατολογούνταν αναγκαστικά σε τάγματα εργασίας, τα περίφημα αμελέτα μπουρού. Ορυχεία, δρόμοι, ουσιαστικά αργός θάνατος. Ο Καβουνίδης, που βρισκόταν ήδη στην Κωνσταντινούπολη για τις εμπορικές του δραστηριότητες, έδρασε αμέσως. Με τα πλοία του έστελνε κρυφά νέους από την Τρίγλια και τα γύρω χωριά στις απέναντι ακτές για να αποφύγουν την θανάσιμη στράτευση. Οι Νεότουρκοι το πληροφορήθηκαν. Τον Ιούλιο του 1914 εκδόθηκε εναντίον του θανατική καταδίκη σε ερημοδικία. Ο Καβουνίδης ήταν πλέον εγκληματίας για το Οθωμανικό κράτος. Και τότε κάνει κάτι που χρειάζεται ψυχραιμία. Με πρόσχημα ότι πάει να επιθεωρήσει το νεοαγορασμένο πλοίο του, τη Γνωσιθέα, παραλαμβάνει την οικογένειά του και φεύγει. Η Εκατερίνη ήταν έγκυος και παρόλα αυτά την πήρε μαζί με τα παιδιά που είχαν ήδη και έφυγε κρυφά για την ελεύθερη Ελλάδα. Τα παιδιά τους αργότερα έφτασαν τελικά τα 6. Εκείνη τη νύχτα του 1914 όμως μια οικογένεια διέφευγε με τη μητέρα έγκυο κάτω από την απειλή του θανάτου. Υπάρχει και μια δεύτερη λεπτομέρεια. Ο αδελφός, ο Βασίλειος, είχε μείνει πίσω. Όταν οι Τούρκοι αντιλήφθηκαν ότι ο Φίλιππος δραπέτευσε, άρχισαν να ψάχνουν το Βασίλειο. Ο Βασίλειος το πληροφορήθηκε, ανέβηκε σε ένα ρουμάνικο πλοίο και έφτασε στον Πειραιά πριν από το Φίλιππο. 2 αδέλφια, 2 διαφορετικά πλοία, ίδια μοίρα, να ξεφύγουν από το θάνατο. Ο Φίλιππος από την Ελλάδα δεν σταμάτησε να βοηθά. Όταν οι Τριγλιανοί που έμειναν πίσω εκτοπίστηκαν στην ενδοχώρα, κυρίως στην Προύσα, ο Καβουνίδης μαζί με τον άλλο μεγάλο ευεργέτη Ιωάννη Σάπαρη τους στήριξε οικονομικά. Όταν επέστρεψαν το 1919 και βρήκαν την πόλη κατεστραμμένη, έστειλε χρήματα για την ανοικοδόμηση. Έστειλε ακόμα και τα μουσικά όργανα για τη φιλαρμονική που ο ίδιος είχε δωρήσει. Η σχέση του με την Τρίγλια δεν ήταν απλώς καταγωγή, ήταν χρέος. Ας δούμε τώρα τι ακριβώς συνέβαινε εκείνες τις ημέρες. Γιατί χωρίς αυτό το πλαίσιο δεν γίνεται να καταλάβουμε τι σήμαινε η επιλογή του Καβουνίδη. Ο τουρκικός στρατός του Κεμάλ εξαπολύει γενική επίθεση στο ελληνικό μέτωπο γύρω από το Αφιόν Καραχισάρ. Μέσα σε 3 ημέρες το μέτωπο καταρρέει ολοκληρωτικά. Ο ελληνικός στρατός κατακαιρματίζεται και υποχωρεί πανικόβλητος προς τις ακτές. 27 Αυγούστου 1922. Στη Σμύρνη, ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος, ο κουνιάδος του Καβουνίδη, συλλαμβάνεται και παραδίδεται στον όχλο. Τον λιτσάρουν. Η Εκατερίνη Καβουνίδη χάνει τον αδερφό της εκείνη την ημέρα. Ο Φίλιππος και η Εκατερίνη στην Κωνσταντινούπολη μαθαίνουν ότι ο άνθρωπος που πάντρεψε το ζευγάρι το 1904 δολοφονήθηκε. Το σπίτι τους βυθίζεται στο πένθος. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, στην Τρίγλια οι προεστοί καταλαβαίνουν ότι η ώρα έφτασε. Τουρκικές μονάδες κινούνται βόρεια. Ο ελληνικός στρατός δεν υπάρχει πλέον. Οι φήμες για τη Σμύρνη
τις σφαγές, τις πυρκαγιές έχουν φτάσει. Και τώρα τίθεται το ερώτημα. Πού θα βρεθούν τα πλοία? Ποιος θα σώσει 7.000 ανθρώπους? Η απάντηση ήταν ένα τηλεγράφημα στην Κωνσταντινούπολη. Και ο παραλήπτης ήταν ένας άνθρωπος που εκείνη τη στιγμή θρηνούσε. 29 Αυγούστου 1922. Ακριβώς 2 μέρες μετά το μαρτυρικό θάνατο του Χρυσοστόμου Σμύρνης. Ο Καβουνίδης βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη. Ξέρει ότι η γυναίκα του μόλις έχασε τον αδερφό της. Ξέρει ότι η Τρίγλια βρίσκεται στο χείλος της καταστροφής και ξέρει, αυτό είναι κρίσιμο, ότι από το 1914 είναι καταδικασμένος σε θάνατο. Αν τον συλλάβουν θα εκτελεστεί. Τι κάνει λοιπόν? Στέλνει από την Κωνσταντινούπολη τα πλοία του, την Τρίγλια και τον Ελίσποντο. Αλλά αυτό δεν του είναι αρκετό. Επιβιβάζεται ο ίδιος στη Βυθινία και σαλπάρει για την πατρίδα του. Η Βυθινία, σύμφωνα με τις μαρτυρίες, είχε χαλασμένο το ένα από τα 2 καζάνια. Ήταν μισολειτουργική και ο Καβουνίδης την οδήγησε παρόλα αυτά στην Τρίγλια, διασχίζοντας την Προποντίδα προς ακτές όπου τον περίμεναν τουρκικές δυνάμεις και μια θανατική καταδίκη που δεν είχε ανακληθεί ποτέ. Τι ακολούθησε εκείνο το βράδυ, σύμφωνα με τις μαρτυρίες, είναι από εκείνα τα πράγματα που ο χρόνος δεν σβήνει. Ο Καβουνίδης αποβιβάστηκε στη στεριά, στις ώρες του διωγμού, με την καταδίκη σε θάνατο ακόμα ενεργή. Πέρασε από τις εκκλησίες της γενέτειράς του. Πήρε τις θαυματουργές εικόνες της Παντοβασίλισσας, της Αγίας Επίσκεψης, τα Ευαγγέλια, τους Σταυρούς, τα αργυρά σκεύη, τα μουσικά όργανα της Φιλαρμονικής, αυτής που είχε δωρήσει ο ίδιος. Έπαιρνε μαζί του ό,τι μπορούσε να κρατήσει ζωντανή τη μνήμη μιας πόλης 25 αιώνων και μαζί με τα ιερά αντικείμενα φόρτωσε στα πλοία τους κατοίκους. Σχεδόν ολόκληρο τον ελληνικό πληθυσμό της Τρίγλιας. Εδώ αξίζει να σταθούμε σε μια εικόνα που μας δίνει ο γιος του, ο Χρυσός Καβουνίδης, στις αναμνήσεις του. Ο Ελίσποντος, το δεύτερο πλοίο, δεν μετέφερε απλώς πρόσφυγες. Καθώς έπλεε προς την Ελλάδα, ρημουλκούσε πίσω του τριγλιανά ψαροκάικα, γεμάτα κι αυτά πρόσφυγες. Αυτοσχέδια σωστική αρμάδα. Ο εφοπλιστής και οι ψαράδες μαζί. Το μεγάλο πλοίο και τα μικρά σκαριά, όλοι στην ίδια πορεία προς τη σωτηρία. Οι Τριγλιανοί εγκαταστάθηκαν κυρίως σε 2 τόπους. Στη Νέα Τρίγλια Χαλκιδικής, που έφερε το ίδιο το όνομα της χαμένης πόλης, και στη Ραφίνα Αττικής. Οι ιερές εικόνες βρήκαν και αυτές τη θέση τους. Η Αγία Επίσκεψη στο Βυζαντινό Μουσείο Αθηνάς. Η Παντοβασίλισσα, η Πάντων Βασίλισσα, στο ναό της στη Ραφίνα. Ο Καβουνίδης εγκαταστάθηκε στον Πειραιά, επισκεπτόμενος τακτικά τη Ραφίνα, όπου συνέχισε να είναι το στήριγμα της κοινότητάς του. Αλλά η ζωή του είχε και ένα δεύτερο ημίχρονο, που σπάνια λέγεται. Από το 1930 ο Καβουνίδης δεν είχε πλέον πλοία. Το βύθισμα της Βυθινίας το 1927, ανασφάλιστης στο λιμάνι του Λαβρίου, ο μεγάλος ανταγωνισμός στην ναυτιλία, οι αλλεπάλληλες οικονομικές κρίσεις τον ανάγκασαν να εκποιήσει τα καράβια του ένα προς ένα. Ο άνθρωπος που έσωσε μια ολόκληρη πόλη με τα πλοία του τα έχασε όλα. Πέθανε χωρίς πλοίο στο όνομά του. Η μεγαλοψυχία είχε τίμημα και το πλήρωσε. Πέθανε το 1940. Τον κίδεψαν στο λόφο της Παναγίτσας στη Ραφίνα, σε μέρος που ο ίδιος είχε επιλέξει, σε γη που κοίταζε τη θάλασσα. Την ίδια θάλασσα που του πήρε τον πατέρα του και που εκείνος έκανε δρόμο σωτηρίας για χιλιάδες πρόσφυγες.
πάνω στη μαρμάρινη πλάκα του τάφου του, οι Τριγλιανοί χάραξαν. Φίλιππος Καβουνίδης, εκ Τρίγλιας Μικράς Ασίας, 1875-1940. Η γενέτειρα ευγνωμονούσα. Δεν χρειαζόταν τίποτα παραπάνω. Η γενέτειρα ευγνωμονούσα. Αυτό τα λέει όλα. Δεν ήταν ο μόνος που έσωσε μια πόλη. Στην πέραμο της Κιζίκου μια ανάλογη ιστορία γράφτηκε με το τελευταίο καράβι της σωτηρίας. Αλλά ο Καβουνίδης έσωσε τη δική του και γι' αυτό η Τρίγλια υπάρχει σήμερα. Χωρίς αυτόν δεν θα υπήρχε το τριγλιανό στοιχείο. Χωρίς αυτόν η κοινότητα θα είχε χαθεί όπως τόσες άλλες. Ας είναι η μνήμη του αιώνια. Η Τρίγλια σώθηκε ολόκληρη και σώθηκε επειδή ένας άνθρωπος αποφάσισε ότι η αγάπη για τους συμπατριώτες του ήταν μεγαλύτερη από τον φόβο για τη ζωή του. Αν αυτή η ιστορία σε άγγιξε, μοιράσου την. Και μείνε μαζί μας, γιατί το αρχείο του Μικρασιάτη κρατά ζωντανή τη μνήμη που δεν πρέπει να σβήσει.